Απλώς να πούμε και δύο λόγια για το μνημόσυνο που έχουμε σήμερα. Είναι ο αγαπητός μας ο κύριος Δημήτρης ο Παπουτσιδάκης, ο αγαπητός αδελφός εδώ, πολλοί τον ξέρουν, είναι στην εκκλησιαστική ομάδα αυτή που μετήχε πιο πολύ και με όλη του την καρδιά και με όλη του την αγάπη ερχόταν εδώ πάντα και ήταν πολύ κοντά σε όλους και στο δεσπότη μας κοντά και σε όλα τα πιστά μέλη εδώ της Εκκλησίας. Βλέπετε ότι ο κάθε άνθρωπος έχει μια διακονία σε αυτή τη ζωή, να διακονήσει και την Εκκλησία μας και τα προβλήματά της που υπάρχουν και όλα, και να βρεθεί κάποια στιγμή, όπως θα βρεθούμε όλοι μας, προ του βήματος του Κυρίου μας, για στην αγκαλιά του Κυρίου, στη Βασιλεία των Ουρανών. Να αρχίσουμε να λέμε για τον κύριο Δημήτρη, δεν θα σταματήσουμε ποτέ. Εμείς τον γνωρίσαμε με έναν απλό τρόπο να επικοινωνεί εδώ πέρα με όλους τους αδελφούς αυτής της εκκλησιαστικής κοινότητας, με πολύ αγάπη, με πολύ ενδιαφέρον και για τα προβλήματά τους και οτιδήποτε, και με μια χαρούμενη διάθεση, έτσι, που την εισέπραταν όλοι οι αδελφοί αυτή τη διάθεση. Αυτές τις αγαθές αναμνήσεις έχουμε, αλλά δεν μπορούμε να ξεχάσουμε και τη μεγάλη διακονία του σε ένα θέμα που βασάνισε την Εκκλησία 40 ολόκληρα χρόνια στο εκκλησιαστικό πρόβλημα. Δηλαδή 40 ολόκληρα χρόνια αυτός ο άνθρωπος αγωνιζότανε. Τα χαρτιά είναι, έλεγα την άλλη φορά, ότι είναι ένα βουνό χαρτιά, δηλαδή 3-4 φοριαμοί ολόκληροι μεταλλικοί με χαρτιά που είναι για το εκκλησιαστικό ζήτημα, και όλες τις προσπάθειες που έκανε σε όλες τις φάσεις του εκκλησιαστικού προβλήματος. Ήταν ένα θέμα που το είχε πάρει μέσα από την καρδιά του, όπως είπαμε και τη μέρα της εξοδείου ακολουθίας του. Του είχε αναθέσει αυτό το έργο ο ίδιος ο Αρχιεπίσκοπος, ο Ιερώνυμος, γιατί καταλάβαινε ότι θα μακρύνει αυτό το θέμα, θα τραβήξει πολύ, και ήθελε να στέκεται κοντά στους ανθρώπους αυτούς που ήταν ένα μεγάλο κεφάλαιο για την Εκκλησία, αυτούς τους 12 Μητροπολίτες, και οι οποίοι βρέθηκαν διωκόμενοι από και το εκκλησιαστικό αλλά και το πολιτικό τότε καθεστώς. Αυτό το πήρε με έναν ενθουσιασμό μεγάλο, έκανε χιλιάδες θυσίες για να ανταποκρίνεται σε όλες τις ανάγκες αυτού του ζητήματος, και που τελικά ήταν και για το καλό της Εκκλησίας, γιατί βλέπετε ότι δεν έχει σημασία σε κάποιους αγώνες το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα μπορεί να είναι αμετανόητοι οι άλλοι άνθρωποι, να μην αποδέχονται κάποια πράγματα όπως είναι σωστά, αλλά μετράει ο αγώνας που κάνουμε μέσα στην Εκκλησία για να λειτουργεί η Εκκλησία με βάση τους κανόνες της και με βάση τους νόμους που ορίζουν που έχει ορίσει η Εκκλησία για να διοικείται από την ιεραρχία. Ήταν ένας αγώνας τιτάνιος που έδειξε σε πολλά σημεία αυτό που πρέπει να κάνουμε όλοι μας μέσα στην Εκκλησία, να είμαστε αγωνιζόμενοι, να μην εγκαταλείπουμε τον αγώνα όταν έρχονται δυσκολίες, και μάλιστα μέγιστες δυσκολίες, και τότε οφείλουμε ακόμα να είμαστε παρόντες. Λένε μερικοί ότι αν είναι κάτι μικρό μπορεί να το βοηθήσω, αν είναι κάτι μεγαλύτερο, εδώ είναι δύσκολο πια. Αν είναι πάρα πολύ δύσκολο, άστα, δεν μπορώ, θέλω να δω την ψυχή μου από εκεί και πέρα. Δεν είναι αυτό. Για την Εκκλησία μας πρέπει, όσο μεγάλο και να είναι το μέγεθος ενός προβλήματος, πρέπει εμείς να ανταποκριθούμε, να συστρατευόμαστε, να αγωνιζόμαστε, και αυτό μας το δίδαξε ο κύριος Δημήτρης με όλη την παρουσία του όλα τα χρόνια. Να είναι αιωνία η μνήμη του, ευχόμαστε να είναι στην αγκαλιά του Κυρίου μας, και να προσεύχεται και για μας εδώ την παρέα αυτή και την συντροφιά που ήταν τόσο αγαπητή σε εκείνον.